Στην οθόνη με τους αγώνες, οι αποδόσεις για άσο, χ και διπλό φαίνονται πάντοτε εδώ και τα υπόλοιπα στοιχήματα παρουσιάζονται δίπλα σε αυτόν εδώ το χώρο. Κάνοντας κλικ πάνω στα σημεία, δημιουργούμε το σύστημά μας δεξιά. Πατώντας το κουμπί στοιχήματα, εμφανίζεται ο πίνακας επιλογής. Αριστερά είναι οι διάφορες κατηγορίες και δεξιά τα στοιχήματα που περιλαμβάνει κάθε μια από αυτές. Έστω ότι θέλουμε τα ημίχρονα τελικά. Πατάμε στην κατηγορία ημίχρονα και μετά σε αυτό το βελάκι και τοποθετούνται τα στοιχήματα στη λίστα. Παρατηρήστε εδώ ότι φαίνονται μόνο οι 3 πρώτες επιλογές από τις 9 και πατώντας αυτά τα κουμπιά βλέπουμε και τις υπόλοιπες. Αν έχετε Full HD οθόνη που είναι περισσότερος ο χώρος, τότε φαίνονται και οι 9 επιλογές μαζί. Με αυτά τα 2 κουμπιά μετακινούμαστε σε επόμενο ή προηγούμενο στοίχημα. Αν όμως μας ενδιαφέρουν μόνο συγκεκριμένα στοιχήματα, μπορούμε να κάνουμε το εξής. Πάμε στον πίνακα και βγάζουμε όλα τα check. Μετά τσεκάρουμε όσα μας ενδιαφέρουν, ας πούμε μόνο τα under-over 2,5 και under-over 3,5 και goal-no-goal. Μετά, αν τσεκάρουμε και το αυτόματο σώσιμο επιλογών, θα τα έχουμε και την επόμενη φορά. Τώρα με τα κουμπιά μετακίνησης παρουσιάζονται μόνο αυτά. Οι αριθμοί σε αυτά τα κουμπάκια δείχνουν πόσα στοιχήματα είναι διαθέσιμα για τον αγώνα και με τα μικρά κουμπάκια μετακινούμαστε μόνο σε αυτά. Αν κλικ εδώ, τα βλέπουμε στον πίνακα με τις πορτοκαλί ενδείξεις.